συνάδελφο, μεταξύ τώρα σοβαρού και αστείου, που ανέλαβε να διαφημίσει κάτι που δεν ήθελα να κάνω από σήμερα, γιατί πάντοτε είμαι επιφυλακτικός όταν ξεκινάει ένα κατάστημα, την λειτουργία του, έστω και αν ξεκινάει με τους καλύτερους ιονούς. Ανέλαβε να διαφημίσει την λειτουργία του καταστήματος στο δημοτικό κτίριο της Ικάρης στον Άρχισο. Ένα κτίριο και ένα αναψυκτήριο εστιατόριο με τη δική του ιστορία και παράδοση, που εκφράζουμε απόλυτη ικανοποίηση γιατί καταφέραμε σε σύντομο σχετικά διάστημα, με τη βοήθεια βέβαια της ιδιώτου μισθότριας, να αναβιώσει. Είναι βέβαιο ότι η αναβίωση του Ναρκίσου συγκεντρώνει την ικανοποίηση και την βαρέσκεια της αισθητικής πλειοψηφίας των Ικαριωτών. Δεν τολμώ να πω όλων των Ικαριωτών, γιατί πάντοτε πρέπει να είμαστε φυλακτικοί, να μην χρησιμοποιούμε απόλυτες εκφράσεις. Έχει διερευνηθεί απόλυτα και προσωπικά η άποψη και οι πρώτες εντυπώσεις των περιοικών και των αμέσως εγκυριαζόντων και μέχρι στιγμής δεν έχουν εκφράσει την παραμικρή όφεση. Άλλωστε, ήμασταν και εμείς, το Τοπικό Συμβούλιο της Εκάλης, ο Δήμαρχος ο κ. Λιανός, αλλά και η ίδια η μισθότρια, σε συνεχή επαφή με τους κατοίκους και μάλιστα τους κατοίκους, όπως είπα και πριν, που γυμνιάζουν απόλυτα, ώστε να υπάρχουν όλες οι εγγυήσεις μιας λειτουργίας που θα σέβεται το περιβάλλον και κυρίως την κατοικία. Το κτίριο, το αναγνωρίζουν όλοι νομίζω, είναι το 1955 και έχει δηλωθεί αυτό και δεν αμφισβητείται και βέβαια έχει νομιμοποιηθεί και με τη διαδικασία του 1941-1978, τη γνωστή διαδικασία που έχει χρησιμοποιηθεί κατά κόρον και για δημοτικά κτίρια και βέβαια για εκατοντάδες χιλιάδες ιδιωτικά κτίρια και τα έγγραφα της νομοποίησης είναι στη διάθεση οπουδήποτε έχει το ενδιαφέρον. Επιπλέον, όπως είπε και ο συνάδελφος, πρόκειται να διενεργηθεί αυτοψία από την πολεοδομία του εμπορίου τομέως και το επιθυμούμε και εμείς αυτό για να διακριβωθεί οποιαδήποτε τυχόν παρατυπία, παρά το ότι δεν φαίνεται κάτι τέτοιο. Μετά τις 5 Ενάτου, μας έχουν πει. Μετά τις 5 Ενάτου. Θέλω να πω ότι πράγματι το υγειονομικό, όπως γνωρίζετε δεν ελέγχεται από τη διοίκηση του Δήμου, το υγειονομικό της περιφέρειας γνωμοδότησε για 250 καθήμετρους. 10 μέσα και 240 στο εξωτερικό χώρο. Δεν υπήρχε η περίπτωση αυτό να το δεχθώ. Το έχω ξανακάνει αυτό και με άλλες παρόμοιες περιπτώσεις, χωρίς να το συμφωνήσω, αλλά επειδή ετέθη τώρα, και αρνήθηκα να υπογράψω παρά το ότι πίεζε και η μισθότρια, η οποία είχε κάνει τα σχέδιά της βεβαίως, τα επιχειρηματικά, είχε καλέσει τον κόσμο της και τελικά το υπέγραψα για 120 έξω και 10 μέσα. Πράγμα το οποίο είναι πολύ πιο λογικό και συμβατό. Το κατάστημα συνέβη το Σάββατο δεν λειτουργήσε. Λειτουργήσε την Κυριακή και στις 12 η ώρα που πέρασα εγώ, όχι για να το επισκεφθώ, αλλά απ' έξω, ήταν κλειστό. Ήταν σκοτεινά όλα. Ήταν όλα κλείσει. Τώρα έχω εδώ και το μισθωτήριο. Δεν μπόρεσα να βρω σε ποιο σημείο λέει 10 η ώρα, αλλά πιθανότατα το λέει κάπου. Δεν μπόρεσα να το βρω. Είπατε για 10 η ώρα. Πάντως είναι δέσμευση, πιστεύω και σημαντική δέσμευση, ότι θα κλείνει νωρίς. Γνωρίζει η επιχειρηματίας και η μισθότρια που είναι πολύ έμπειρη σε καταστήματα που λειτουργούν ποιοτικά, ότι είναι η πρώτη που θα χάσει εάν ενοχλήσει τη γειτονιά. Το γνωρίζει πάρα πολύ καλά, αλλά βεβαίως και εμείς, και με τη βοήθειά σας φυσικά, η οποία είναι ευπρόσδεκτη, θα παρακολουθούμε πολύ στενά τη λειτουργία του συγκεκριμένου καταστήματος που κρίνω πως είναι πολύ άχαρο να το χτυπάτε από την πρώτη ημέρα και το πρώτο λεπτό που άνοιξε. Στη συνέχεια, κύριε Κέντρο, είπα εγώ ότι δεν θα έχει τα προσωπαθίσματα ο Άρχισος. Τι είναι πρώτο, είναι. Σας προκαλώ. Πότε τώρα. Μπορείτε εκ παραδρομής να το πάτε. Εκ παραδρομής μπορεί να το πάτε, το πάτε. Είναι και γραμμές στα πρακτικά. Τι γίνεται κύριε Πρόεδρε. Πρέπει να μιλήσουμε, να τοποθετηθούμε πάνω στο οποίο κύριε Δήμαρχος. Δεν μπορεί να αιωρούνται όλα. Συνεχίζω κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πολύ. Αυτή η πολύ δυσάρεστη περίπτωση του Χατζικώστα που εμπόδισε η κίνηση στην Κηφισιά εκείνη την ημέρα, παρά το ότι ήταν προχωρημένος Αύγουστος, είχε πολύ μεγάλη κίνηση το κέντρο της Κηφισιάς και
λογοκρισία της Εκκλησίας και την έχει βραβεύσει, που την βοηθάει και την υποστηρίζει σε κάθε πυρκαγιά, ακόμα και πολύ μακριά από την έδρα μας. Η πολιτική προστασία τροφοδοτεί και ενισχύει και επικουρεί την πυροσβεστική. Εκείνο λοιπόν το βράδυ, ακόμα και η πυροσβεστική, δυστυχώς δεν μπόρεσε να καταφτάσει γύρω, διότι εγκλωβίστηκαν τα οχήματά της στους δρόμους του εμπορικού κέντρου. Η πολιτική προστασία του Δήμου μας, με τον οργανισμό που εγκρίναμε πρόσφατα, αναπτύσσεται και αποτελεί τίτλο διεύθυνσης. Δεν μπορεί να αποτελέσει μόνο διεύθυνση, φυσικά είστε πάρα πολύ έμπειρος. Δεν μπορεί να αποτελέσει διεύθυνση μια υπηρεσία που δεν μπορεί να έχει μόνιμους υπαλλήλους και ούτε το θεσμικό πλαίσιο της επιτρέπει κάτι τέτοιο, που έχει μόνο 2 μόνιμους υπαλλήλους, αλλά εμείς πετύχαμε να έχει δεκάδες εποχιακούς καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, αξιοποιώντας στο έπακρο όλες τις δυνατότητες πρόληψης συμβασιούχων του ορισμένου χρόνου. Βεβαίως, είναι πρόσδεκτη. Αλλά δεν δύναται να ιδρυθεί διεύθυνση με λιγότερους από 12-13 μόνιμους υπαλλήλους. Γιατί δεν μπορεί ποτέ μια διεύθυνση να αποτελείται από συμβασιούχους εποχιακούς. Παρ' όλα αυτά την αναβαθμίζουμε και σας παραπέμπω στον οργανισμό που ψηφίσαμε πρόσφατα για να δείτε πώς αναβαθμίζεται οργανικά και υπηρεσιακά. 365 μέρες το χρόνο, συνάδελφοι και κύριε Πιωτάκη, κανένας Δήμος δεν έχει επιφυλακή επιποδός. 365 μέρες. Αυτό δεν προβλέπεται, ούτε υπάρχει. Έχουμε επιφυλακή στην έδρα, στο κλιμάκιο της πολιτικής προστασίας, είτε όταν έχουμε πρόβλεψη για καιρικά φαινόμενα βαριά, είτε όταν έχουμε επικινδυνότητα νούμερο 4 ή νούμερο 5, την περίοδο της πυροπροστασίας. Εκείνη λοιπόν την ημέρα η επιφυλακή ήτο από το σπίτι. Δηλαδή δεν είχαμε αυξημένο βαθμό επικινδυνότητας και ο οδηγός, του οποίου δυστυχώς ασθένησε βαρύτατα ο πατέρας, ο οποίος απεβίωσε και μετά από λίγες μέρες, το γνωρίζετε πολύ καλά, ήτο επιφυλακή από το σπίτι. Δεν ήταν υποχρεωμένος και δεν προβλεπόταν να ήταν στο κλιμάκιο, γιατί δεν είχαμε βαθμό επικινδυνότητας ανάλογο. Σε ό,τι αφορά τώρα την αξιοποίηση του Χατζικώστα, εμείς, κύριε Βάσο, αναμένουμε αίτηση του Ιδρύματος. Είχε πει ότι θα φέρει έτοιμα για να του επιτραπεί η ελεύθερη στάθμιση καταρχήν, η υπαίθρια ανοιχτή στάθμιση. Αυτά κουβέντες, βέβαια, άτυπες, ουδέποτε έφερε έτοιμα και εδώ είμαστε όλο το Δημοτικό Συμβούλιο και η διοίκηση να συζητήσουμε αιτήματα του Ιδρύματος. Δεν μπορούμε να πάρουμε πρωτοβουλία, αφού είναι. Έδεσα και θέμα κυριότητος του Χατζικώστα ή ανήκει στο Δήμο. Δεν ανήκει στο Δήμο. Ας το ψάξουμε λιγάκι. Δεν είναι κακό να το ψάξουμε. Σε ό,τι αφορά τώρα, κύριε συνάδελφε, λίγο παίζετε με τη φωτιά. Ζητώντας στατική επάρκεια, πρέπει να βουτάμε και τη γλώσσα στο μυαλό μας. Συμμαριέ, προσέξτε τι λέτε. Εγώ είπα και ψήφισα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ δεν ζητάω τίποτα. Αν σεβόσαστε τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, να τις εφαρμόσετε. Λοιπόν, και αφήστε τα υπονοούμενα. Δηλαδή, κρίνεστε λοιπόν. Εγώ, απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου ήταν, τη σέβεσαι. Τι σέβεσαι, κύριε Δήμαρχε. Αντώνη Κυριακόπουλο. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, όπως κάνετε ένα λάθος. Απευθύνεστε. Μην απευθύνεστε, σας παρακαλώ. Δεν θα επιτρέψω ξανά να διακόψει κανένας. Ναι, αλλά δεν υπάρχει διακοπή. Τον άλλο δεν άφησα να μιλήσει. Δεν μπορώ. Παρακαλώ. Εγώ σας δηλώνω, εάν δεν μιλήσω, σηκώνομαι και φεύγω. Να φύγω. Να φύγω. Θα σας το δικαιολογήσω. Είσαστε απαράδεκτοι, αιωρούνται εντυπώσεις και ψεύδι και δεν μου δίνετε το δικαίωμα να μιλήσω. Λυπάμαι πάρα πολύ για τις συμπεριφορές σας. Καθίστε μόνος σας. Το βλέπετε αυτό. Ο κανονισμός λειτουργίας είναι. Θέλετε να μιλήσουμε για τον κανονισμό λειτουργίας, να δείτε μέσα. Θέλετε να βγάλω κάποια χαρτάκια που έχω για κανονισμούς λειτουργίας. Τι είναι αυτό? Είναι κάποια έγγραφα τα οποία έχουν συμπηδεί να μην βγουν εδώ μέσα. Για να μην τους πάρει μπάλα όλους. Λοιπόν, λυπάμαι πάρα πολύ. Ο συνάδελφος έχει ειδικευθεί στην προσπάθεια να κλέβει την παράσταση. Σωστά. Εγώ την απάντηση να τη δώσω στην ώρα μου. Μην ακολουθείτε αυτή την προσπάθεια του συναδέλφου, ο οποίος τι θέλει να μιλήσει πάνω μου. Την ώρα που μιλάω ήθελε να μιλήσει. Λοιπόν, αυτό δεν έχει ανακαλυφθεί πάνω σε αυτό. Όχι, κύριε Δήμαρχε, ήθελα να μιλήσω μόλις τελειώσετε. Το ζήτησα και μου λέτε να το πάρει. Ζήτησα να το μιλούσα, αγαπητέ. Όχι, κύριε, είπα μετά, γράψτε με. Κυρία Κάτια, παρακαλώ πολύ, βοηθήστε με.
Ζήτησα τον λόγο μετά. Όχι, έτσι είναι κύριε Καλέ. Ναι, κύριε συνάδελφε, μετά ζήτησατε τον λόγο. Μετά ζήτησατε τον λόγο. Καθίστε αν είστε δημοκράτες εκεί πέρα. Το θέμα, επιτρέψτε μου, επειδή αυτό δεν πρέπει να εξαντληθεί σε μια τυφλή αντιπολιτευτική προσπάθεια που συνηθίζει ο συνάδελφος από τη Νέα Ερυθρέα. Είναι πάρα πολύ λεπτό και θα με επιτρέψετε να απαντήσω, μια και αποφασίσατε να το φέρετε. Όπως αποφασίσετε να πείτε, εκπροσωπώντας την παράταξή σας, ότι είστε υπέρ της μεταφοράς άμεσα μάλιστα της σχολικής κοινότητας του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Νέας Ερυθρέας στο Ζάνιο. Είναι η θέση του συνδυασμού σας. Το είπατε και χαρήκαμε που τη μάθαμε πριν λίγες μέρες. Λοιπόν, όπως γνωρίζει πολύ καλά από πικρή εμπειρία πλέον όλη η σχολική κοινότητα του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Νέας Ερυθρέας, οι έλεγχοι στατικής επάρκειας γίνονται με πολύ πρόσφατους κανονισμούς και αυστηρές προδιαγραφές αντισυσμικές δεκαετίας 2000-2010. Είναι ο περίφημος κανονισμός ακριβάσεων ΚΑΝΕΠΕ, όπου παρουσία του Συλλόγου Γονέων και της Διεύθυνσης, που ήταν αντίθετη με τον έλεγχο στατικής επάρκειας, η διεύθυνση του πρώτου Δημοτικού Σχολείου, ο κύριος Τρούλιας, με πρόεδρος επί έτη και διευθύνων του Οργανισμού Σχολικών Κτηρίων ΝΙΜΚΤΙΠ, είπε να μην το κάνετε, γιατί τα παιδιά θα βγουν έξω. Είναι τόσο αυστηρός αυτός ο έλεγχος, που όλα αν πέσουν γύρω-γύρω και ισοπεδωθούν, πρέπει το σχολείο να μείνει όρθιο, ομιγέννητο, στην κακιά την ώρα. Παρ' όλα αυτά, αφού το ήθελε ο Σύλλογος Γονέων, δεν υπήρχε κανένας λόγος ο Δήμαρχος να κρύβεται. Και θέλετε στατική επάρκεια, ορίστε η στατική επάρκεια. Την έχουν τώρα την στατική επάρκεια και τα παιδιά βρίσκονται στα διόμενα, ενώ ο διευθυντής και οι διδάσκοντες, Κύριε Κύριο, παρακαλώ. Κύριε Κύριο, παρακαλώ, σεβασμό στο θεσμό. Το τι λέτε, κύριε Κύριο, παρακαλώ. Ενώ ο διευθυντής και οι διδάσκοντες, τουλάχιστον αρκετοί διδάσκοντες, δεν έχουν κανένα δισταγμό καθημερινά να μπαίνουν μέσα στο κτίριο, να παραβιάζουν την κόκκινη κοντέλα και να κάθεται στο γραφείο του. Εγώ είπα για το σχολείο. Περιμένετε. Τι να περιμένω. Προσπαθήστε να μείνετε ψύχρεμος και να ακούσετε όλη την απάντηση. Εσείς δεν ξέρετε να απαντήσετε. Είναι η τρίτη φορά που για το Εσείς δεν ξέρετε να απαντήσετε. Είναι η τρίτη φορά που Για τα άλλα σχολικά κτίρια. εγώ δεν ξέρω να απαντήσω. Για τα άλλα σχολικά Θα πρέπει κτίρια. να χαίρεστε που δεν ξέρω να απαντήσω. Λοιπόν, Για τα άλλα σχολικά κτίρια ρώτησα. θα φτάσουμε. Μα έχουμε το ζωντανό παράδειγμα. Να μην το λάβουμε υπόψη μας. Ακούστε λοιπόν. Άρα, όλοι πλέον γνωρίζουν και πρώτοι οι σύλλογοι γονέων και πρώτη η Ένωση Γονέων που έθεσε το θέμα αυτό δειλά-δειλά για γενικότερο και καθολικό έλεγχο στατικής επάρκειας, γνωρίζουν από τον πετσί των μαθητών, των γονέων και των δασκάλων του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Νέας Ερυθρέας τι σημαίνει στις ημέρες μας έλεγχο στατικής επάρκειας. Να πω ακόμα ότι όλοι, απλά κανείς δεν έβαζε την υπογραφή του. Κύριος Μεταξάς, Τεχνική Υπηρεσία, ο μελετητής που έχει τη στατική επάρκεια, όλοι διαβεβαίωναν ότι το σχολείο είναι εντελώς ακίνδυνο και απόλυτα ασφαλές. Αλλά επαναλαμβάνω, κύριε συνάδελφοι, και κρατήστε το αυτό αν είστε καλόπιστος, ότι γίνεται, και ερχόμαστε στην ουσία, με τις πιο τέλειες και αυστηρές προδιαγραφές. Οι σύλλογοι γονέων οι υπόλοιποι, όταν κατάλαβαν τι γίνεται, έκαναν πίσω στον έλεγχο στατικής επάρκειας. Εσείς βάλτε τους και παρακινήστε τους να κάνουν έλεγχο στατικής επάρκειας. Σας προκαλώ. Συνεχίζω την απάντηση. Κάτσε κύριε Μανία, κάτσε. Αγαπητέ κύριε Σκορδίλη, κύριε Πρόεδρε, με συγχωρείτε, ξέρω ότι είναι σωστό αυτό, αλλά για τους συναδέλφους έχουμε και η ιδιότητα και η άνεση είναι αντικανονικό. Είναι αντικανονικό, έχετε δίκιο. Λοιπόν, η ειδικότητα του σχολικού φύλακα, και σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε να δώσω και μια έμεση απάντηση στη σχολική κοινότητα του Τρίτου Γυμνασίου. Η ειδικότητα του σχολικού φύλακα καταργήθηκε καταρχήν και επανήλθε πρόσφατα, όχι για να προσλάβουν τους σχολικούς φύλακες, δεν μας επιτρέπουν, αλλά για να επιστρέψουν οι απολυθέντες σχολικοί φύλακες. Αυτή τη δυνατότητα έδωσε το αρμόδιο Υπουργείο και η κυβέρνηση και ευτυχώς. Στην περίπτωση του Δήμου Κηφισιάς αυτό δεν ωφέλησε, διότι όλοι οι απολυθέντες είχαν δικαιωθεί με ασφαλιστικά μέτρα. Και κανένας δυο δεν επιθυμούσαν την επιστροφή τους, μάλιστα είχαν πει δουλειά κάπου αλλού. Έτσι λοιπόν, αυτή η δικαίωση
που δεν επέτρεπε όμως νέες προσλήψεις, δεν μας επέτρεπε να βοηθήσουμε τα σχολεία. Στην πράξη τι κάνουμε, κινούμενοι στα όρια της παρατυπίας αν θέλετε, εκεί που πράγματι έχουν παρατηρηθεί καταστάσεις εξωσχολικών επεμβάσεων, βανδαλισμών και καταστροφών σχολείων, έχουμε τραβήξει συνταξιούχους, κυρίως από την καθαριότητα, για να φυλάξουμε κάποια σχολεία τις βραδινές ώρες. Το τρίτο γυμνάσιο δεν ζητάει τις βραδινές ώρες, λυπάμαι να πω, θα προτιμούσα να ζητούσε για τις βραδινές ώρες. Ζητάει για τις πρωινές ώρες, όπου εντάξει, εσείς ως εκπαιδευτικός και άλλοι συναδελφοί σας που βρίσκονται εδώ μπορούν να κρίνουν πόσο μπορεί να χρειάζεται ένας φύλακας τις πρωινές ώρες. Σε βάση περιπτώσει, το σέβομαι το αίτημα, προσπαθώ να βρω λύση. Σας ευχαριστώ που το φέρετε το ζήτημα, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι ακόμα και αν βρεθεί λύση, στα πλαίσια που ανέφερα πριν, αυτομάτως τα αιτήματα θα γενικευθούν. Γιατί εκεί και όχι σε εμάς. Όμως δεν μπορούμε να προσλάβουμε, δεν έχουμε το δικαίωμα. Η αρχαιολογική συλλογή θα μεταφερθεί στην βίλα Τούπη όταν θα μπορέσουμε να παραδώσουμε το εργαστήριο συντήρησης και ως αποθήκη που βρίσκεται ακριβώς απέναντι. Προκειμένου αυτό να παραδοθεί αυτή τη στιγμή με δύο διαφορετικές εργολαβίες γίνεται η περιτύχηση του υπερήφραξης του Μικάγγελα και η διαμόρφωση του προαυλίου χώρου με αποφάσεις της Οικονομικής Επιτροπής του Δήμου. Όταν αυτά θα ολοκληρωθούν, δεν είναι πολύ μεγάλες εργασίες, όταν θα ολοκληρωθούν πλέον θα είμαστε σε θέση θα μας επιτραπεί μάλλον από την εφορία αρχαιοτήτων να μεταφέρουμε τις αρχαιότητες που δυστυχώς κάποια έχουν μεταφερθεί, αλλά δεν θέλω να τονίσω αυτό το θέμα, πολύ μακριά από την Κηφισιά και με τρομερή δαπάνη μεταφοράς σε μουσεία και χώρους πολύ μακριά από την Κηφισιά στα Μεσόγειο. Ως προς το νομοσχέδιο όμως, σας καλώ πιστά, γιατί θέλω να πιστεύω ότι δεν το διαβάζετε προσεκτικά, μάλλον, με συγχωρείτε, δεν το διάβασε ο συνάδελφος προσεκτικά, να δείτε πόσο θίγεται πυρήνας αρμοδιοτήτων απολύτως κατοχυρωμένων διαχρονικά της αυτοδιοίκησης. Είναι μια καθαρά τοπική υπόθεση, παρακαλώ πολύ, αυτό να μην το αφήσουμε, ειδικά συνάδελφος έμπειρος. Δεν είναι δυνατόν, όχι μόνο για την Κηφισιά, γιατί εγώ δεν θέλω να φωτογραφίσω κανέναν υπάλληλο ή διευθυντή αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, αλλά για όλη τη χώρα να επαφίεται σε έναν υπάλληλο που δεν είμαστε καθόλου βέβαιοι, κύριοι συνάδελφοι, αν θα σεβαστεί διατάγματα και χρήσεις και αν δεν αφήσει να περάσει το δεκαήμερο, επιτρέπεται να ανοίξει το μαγαζί με τη σιωπή του υπαλλήλου ή του διευθυντή, που μπορεί να είναι σε άδεια κτλ. Τι έχετε να πείτε για την κατάργηση αρμοδιότητας της άλλης μουσικών οργάνων, ειδικά σε έναν Δήμο που υποφέρει από το θέμα αυτό και ειδικότερα στο πολιτικό κέντρο της Νέας Ερυθρέας? Και όχι μόνο βέβαια, και στην Κηφισιά ανησυχούμε, αλλά εκεί η κατάσταση στη Νέα Ερυθρέα είναι πολύ δύσκολη και να αστυνομευτεί και να καταργηθεί και η αρμοδιότητα των μουσικών οργάνων, όπως και να το κάνουμε, είναι ένα όπλο του Δήμου. Όσον αφορά δε για το νομοσχέδιο των δημοσίων συμβάσεων, το οποίο μελετούν οι υπηρεσίες, και αν μη τι άλλο είναι βέβαιο ότι θα επιβραδύνει περαιτέρω αναθέσεις και εργολαβίες και δημοκρατήσεις, θα πιστώ σε ένα μόνο. Γιατί ο συνάδελφος πήρε θέση γι' αυτό. Και πραγματικά θέλω να πω ότι η αυτοδιοίκηση πάντοτε, ανεξαρτήτως από πού προερχόμαστε, γιατί όλοι έχουμε μια πολιτική, αντικομματική γιατί όχι προέλευση, πρέπει να στείλουμε κριτικά και διεκδικητικά απέναντι σε νομοσχέδια οποιασδήποτε κυβέρνηση, έστω και αν είναι φιλική προς ορισμένους συναδέλφους. Εμείς πρέπει να κοιτάμε το πραγματικό συμφέρον της αυτοδιοίκησης και όχι να γινόμαστε χειροκροτητές οποιασδήποτε κυβέρνησης, έστω και αν είναι φυλακοσκήμενη. Θέλω λοιπόν να πω, ακούστε, θα γίνονται οι αναθέσεις διακληρώσεως. Αναθέσεις έργων και εργασιών που γινόντουσαν με αποφάσεις Οικονομικής Επιτροπής, προσφορές και τελικά σε κάποιες περιπτώσεις απόφαση Δημάρχου, σε κάποιες άλλες περιπτώσεις απόφαση Οικονομικής Επιτροπής, θα γίνονται διακληρώσεως. Δηλαδή μπορούν στο σακί. Θα έρχονται εδώ πέρα να καταγράφονται όσοι νομίζουν ότι μπορούν να εκτελέσουν ένα έργο και θα γίνεται κλήρωση. Συμφωνείτε με αυτό? Συμφωνείτε με αυτό? Το κατήγγειλε ο κ. Προεδρήμαρχος. Δεν μιλάω για τον Προεδρήμαρχο αυτή τη στιγμή. Αυτό κατήγγειλε. Λοιπόν, και ως προς τον σεβαστό επικεφαλή εδώ, τον
της συνεργασίας. Κύριε Κανακάκη μου, δεν έδινε ραντεβού ο Υπουργός. Ούτε ο ένας, ούτε ο άλλος. Δεν έδινε ραντεβού. Και στο μεταξύ οι πληροφορίες επέμεναν ότι, και μάλιστα εσωτερικές πληροφορίες, από μέσα από το Υπουργείο, ότι επίκειται η έκθεση της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Πώς θα πάμε με το σταυρό στο χέρι.